Καλησπέρα σας! Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι. Να καλωσορίσω καταρχήν τα παιδιά που είναι εδώ στο πλατό και μου κάνουν παρέα απόψε. Ντάνη Ζαζάνη, το Κέντρο Ξένων Γλωσσών. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ που είστε στην παρέα μας και βέβαια να καλωσορίσω και εσάς που είστε στο σπίτι και διαλέξατε τη Γερμανού που ξανάρχεται για να περάσετε τη νύχτα της Παρασκευής σας. Δεν θα το μετανιώσετε. Αυτό είναι δέσμευση. Δεν είναι απλά υπόσχεση. Ξεκινήσαμε με το We Are The Champions. Το διάλεξα το κομμάτι αυτό γιατί πιστεύω ότι ταιριάζει πολύ στον απόψινό καλεσμένο. Είναι ένας άνθρωπος γοητευτικός, είναι ένας άνθρωπος που τον γνωρίζω χρόνια και θα μπορούσα πραγματικά να του αφιερώσω παραπάνω από μία εκπομπή. Γιατί πραγματικά είναι γεννημένος να κερδίζει σε όποιο γήπεδο και αν επιλέξει να παίξει μπάλα. Έχει μια ζωή τόσο ενδιαφέρουσα, τόσο γεμάτη. Θα μας τη διηγηθεί απόψε όσο χωράει σε αυτή τη μία ώρα, με το κέφι του, με το χιούμορ του, με τη γοητεία του, με το βιτριολικό του χιούμορ θα έλεγα. Και θα μας πει για τα μελλοντικά του σχέδια που είναι πολλά. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον ακαταμάχητο, τον ένα και μοναδικό Marathon Man, κύριο Ηλία Ψινάκη. Ντύθηκα δημαρχέσα να υποδεχτώ τον αυριανό δήμαρχο του Μαραθώνα. Ναι, και αυτό. Με την υποδοχή. Να είμαι κομψή όπως αρμόζει στην περίσταση. Δεν είσαι απλώς κομψή, είσαι κάτι που τελειώνει σε άρα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Αλλά και εσύ πραγματικά πρέπει να σου πω... Πάλι άρα. Όχι, εσύ πραγματικά πρέπει να ομολογήσω ότι ο τόπος σου είναι πολύ τυχερός που σε έχει και πραγματικά του αξίζεις και σου αξίζει, ομολογώ. Τα αρχαία με τα αρχαία. Τα αρχαία με τα αρχαία, Ηλία μου, τα αρχαία με τα αρχαία. Μην τα αρχίζεις έτσι, να φας μήνυση. δεν με συμφέρει να αρχίζω έτσι, αλλά γιατί δέχτηκες και τη μήνυση, βέβαια. Εσύ ακόμα καλά δεν ξεκινήσαμε, την τσίπησες τη μηνυσούλα σου. Εννοείται, λόγω αρχαιότητας. Γιατί όμως, καλό πήγες να κάνεις και την τσίπησες. Έχει βγει και ανέκδοτο, ξέρεις. Τι ανέκδοτο, μίλησαμε γι' αυτό. Έπρεπε να είχαν κάνει χρόνια πριν μήνυση που κυκλοφορώ ελεύθερος ανάμεσα στον κόσμο. Γιατί μίλησαμε. Ως αρχαιότητα. Ως αρχαιότητα, ναι. Αλλά πες μου για τη μήνυση, γιατί με ενδιαφέρει. Έτσι θα αρχίσουμε τα σοβαρά. Με τη μήνυση θέλω να αρχίσω. Θες κάτι πιο ελαφρύ? Ναι, πάμε κάτι σε πιο ελαφρύ και μετά πάμε στα βαριά. Στα δικαστικά. Θέλει κάτι πιο ελαφρύ, εντάξει. Με τον Ηλία γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Αυτό που ίσως δεν ξέρετε είναι ότι η γνωριμία μας έγινε κάτω από τραυματικές για εκείνον συνθήκες. Διότι γνωριστήκαμε πριν από 17, 18, 19, 20. Δεν βάζω παραπάνω, μην μου κάνεις έτσι. Καλά, εντάξει, εσύ μην βάζεις, αλλά άστα τότε τις λεπτομέρειες. Πριν από πολλά χρόνια. Στο πάρτι μου, που εσύ είχες έρθει με την Λάσκαρη, με τη Ζωή Λάσκαρη και το Σάκη. Και μετά τρακάραμε. Και μετά τρακάρατε. Είχατε ένα πολύ σοβαρό τροχαίο. Ναι. Και εκεί έγινες μάνατζερ του Σάκη. Ακριβώς. Πώς δηλαδή έγινε αυτό? Σε γουρλούς θα πάρετε, τι να σου πω. Μετά σκοτώνω διάφορα. Με το management πώς αποφάσισες να ασχοληθείς? Δηλαδή... Το τρακάρισμα τότε. Δύσκολη δουλειά να κάνεις έναν καλλιτέχνη να πειθαρχήσει? Όχι, αν είναι πειθαρχημένος από μόνος του. Το management είναι, παιδί μου, είναι ένα καταφρετζής. Καταφέρνω είναι το μανατζάρο. Ναι. Το να καταφέρεις να κάνεις οτιδήποτε, κάτι. Από τη δικιά σου τη μεριά βέβαια, γιατί και το κάτι πρέπει να είναι κάτι για να φανεί εκεί προς τα έξω. Το ρουβάει στο μαραθώνα τώρα για να προσανατολιστώ. Κοίταξε, για σένα ο μαραθώνας μπήκε στη ζωή σου πώς, Ηλία? Μπήκε στη ζωή μου όταν πήγα να μείνω εκεί. Πριν 18 χρόνια. Να. Και είναι ένα υπέροχο μέρος. Είναι σαν την Ελλάδα, ρε παιδί μου, σαν τη μικρογραφία της Ελλάδας. Έχει τα πάντα. Να. Έχει βουνά, έχει θάλασσες, έχει αρχαιότητες. Θα μπορούσε να ζει από τον τουρισμό, αλλά φυτοζωή. Είναι σαν την Ελλάδα, μια μικρογραφία της Ελλάδας. Sto sbagliando su di te.
più che cosa può cambiare nella vita mia. Accettare questo strano. Φαντάζομαι όμως ότι θα σου είχε γίνει πρόταση και από την Αθήνα να είσαι υποψήφιος είτε δημοτικός σύμβουλος είτε δήμαρχος. Κοίτα, η πρώτη μου σκέψη ήταν για το μαραθώνα. Ναι. Γιατί έχω εγώ τα πλάνα μου. Ναι. Γιατί σκέφτηκα ότι επειδή η πολιτική δεν πάει πολύ καλά στην Ελλάδα τελευταία, σκέφτηκα, μανατζερίστηκα να το δεις, πολύ απλά δηλαδή, τεχνοκρατικά. Άμα αρχίσεις με ένα μέρος αντίστοιχο, που τα συγκεντρώνει όλα, που έχει αντίστοιχα προσόντα με την Ελλάδα, μπορεί να το κάνει μετά για τη χώρα σου γενικότερα. Και έτσι μου καρφώθηκε. Μετά είχα κάτι πιέσεις από πολύ σοβαρούς ανθρώπους να κατέβω στην Αθήνα σαν υποψήφιος, αλλά όταν μυρίστηκα όλο αυτό το από μπάχαλο, αλλά θα μπορούσε να πεις κι άλλο, που συμβαίνει, είπα ας το κρατήσουμε σε κλειστό κύκλωμα. Πρόσφατα νομίζω δέχτηκες και κόσμο του Μαραθώνα σπίτι σου. Είχες ανοίξει το σπίτι σου και ήρθανε πάρα πολλοί κάτοικοι του Μαραθώνα εκεί. Ναι, όχι, συνέχεια ανοιχτό είναι. Εγώ δεν κάνω προεκλογική εκστρατεία, οπότε. Λες, ελάτε σπίτι μου να τα πούμε. Ναι, τώρα τι, αυτά που κοροϊδεύαμε τώρα με τους καλοχαιρέτες και τα. Πώς συμπεριφέρονται, πώς είναι απέναντί σου? Είναι γλυκύτατοι. Ξέρεις, ο κόσμος δεν έχει άλλη λύση πια. Με την κατάσταση όπως έχει γίνει και τους πολιτικούς και όλη αυτή το θα και με το που παίρνουν την καρέκλα τον μπούλο, δεν έχει άλλη λύση ο κόσμος. Έχει έρθει σε πολύ πρόβλημα, να το θέσω από μουσά. Ναι. Να πάμε λίγο στο θέμα της μήνυσης. Μπορούμε? Μου το επιτρέπεις? Ναι. Λοιπόν, εσύ θέλεις λοιπόν να αναδείξεις έναν από τους αρχαιολογικούς χώρους που έχει ο Μαραθώνας. Ναι. Και δέχτηκες μία μήνυση για αυτό το λόγο, γιατί δεν είχες πάρει μια άδεια συγκεκριμένη? Όχι ρε παιδί μου, ο Μαραθώνας έχει πάρα πολλά αρχαία. Πάρα πολλά, εκτός από τον Τύμπο που τον έχουν σαν κοτέτσι. Είναι ένα βουναλάκι με κότες και πρόβατα. Που είναι λίγο, ξέρεις, είναι σαν να δεις γελάδιες στην Ακρόπολη. Ναι. Δεν σου κάνει πολύ ωραίο. Έχει πάρα πολλούς ναούς με κιναϊκούς τάφους. Και σε ένα προσπέκτους που έβλεπα, μου δείχνανε, ενώ μένω χρόνια, δεν το είχα πάρει ούτε εγώ, έχει ένα Αιγυπτιακό ναό. Αιγυπτιακό ναό. Αρχαίο Αιγυπτιακό ναό της Ίσιδος. Που λέγεται Μπρεξίζα. Και πήγα και φωτογραφήθηκα. Ναι. Και μου κάνανε μήνυση. Τον έμαθε όλη η Ελλάδα, και όσοι δεν το μάθανε από τη δικιά μου φωτογράφηση, το μάθανε από τη μήνυση, γιατί το αρνητικό πουλάει, καθώς καταλαβαίνει. Και ξέρεις πολύ καλά εσύ. Φυσικά. Πώς αντέδρασες εσύ απλά νομίζω απάντησες κιόλας? Εγώ έτριβα τα χέρια μου, γιατί ήξερα ότι δεν μπορεί να έχεις ένα ωραίο παιδάκι μου, αρχαίο, μέσα στην παραλία της Νέας Μάκρης και να τον έχεις μέσα να ερημώνει μέσα στα καιρικά φαινόμενα και τους αρχαιοκάπηλους. Εντάξει, εγώ πήγα μέρα με κάμερα και φωτογράφο και δημοσιογράφους και τέτοια. Δεν πήγα νύχτα να αρπάξω ότι υπάρχει. Και έφαγα μήνα. Αντί να μου πούνε μπράβο που πήγες και το μάθανε, μου κάνουν μήνυση ότι δεν είχα πάρει άδεια. Οι αρχαιοκάπηλοι παίρνουν άδεια, δηλαδή, να πάνε να κλέψω. Να σε ρωτήσω κάτι. Όταν ήσουν πιτσιρικάς, 19-20 χρονών, και ήσουν ένας κούκλος και έκανες και modeling τότε. Εντάξει, έκανα modeling όταν σπούδασα στη Νέα Υόρκη, αλλά. Ναι. Έχω δει φωτογραφίες του Ηλία. Μιλάμε για απίστευτη ομορφιά, όχι ότι δεν είναι. Εγώ σε βρίσκω ακόμα κούκλο. Τότε ήταν η ράτσα άσχημη. Δεν ήμουν εγώ νόστιμος. Έλα τώρα που ήταν η ράτσα άσχημη και δεν είσαι. Σιγά τώρα. Αλλά θέλω να πω ότι τα χρόνια εκείνα δεν σου περνούσε από το μυαλό, ή αν σου περνούσε, διόρθωσέ με, ότι θα υπήρχε εποχή που θα είχες τέτοιες φιλοδοξίες και τέτοιους προσανατολισμούς? Κοίτα, εγώ είχα την τύχη όταν ήμουν μικρός να κάνω παρέα με ανθρώπους οι οποίοι τώρα είναι μύθοι. Και στην πολιτική και στην τέχνη και στη showbiz και στην επιστήμη. Και διεθνώς και πανελλαδικά. Ναι. Και από εκεί έμαθα πολλά πράγματα. Καταγείς από μια πολύ καλή οικογένεια. Και εσύ. Ευχαριστώ. Από μια πολύ καλή οικογένεια. Η διαφορά μας βέβαια είναι ότι ο δικός σου πατέρας σε αποκλήρωσε, εμένα δεν πρόλαβε τουλάχιστον. Δεν πρόλαβε να με αποκληρώσει. Μιας και είπες για μάνατζερ ηλίκη, ας πούμε. Είναι κάτι που θα το ξανά κάνεις συνδυάζοντας πλέον την καινούργια σου κατεύθυνση,
το Δήμο του Μαραθώνα, θα το ξανά κάνεις πάλι σε καλλιτεχνική βάση, με έναν άλλο καλλιτέχνη, μετά το Σάκη? Σε καλλιτεχνική δεν θα το έκανα. Το λες με βεβαιότητα, ότι ναι, όποια για να ήταν η πρόταση. Δεν έχει σκοπό με το μυαλό που έχω τώρα πια. Δηλαδή, όταν έχεις τη δύναμη και τις επαφές πανελλήνια και διεθνώς να φτιάξεις κάτι, δεν φτιάχνεις έναν άνθρωπο, φτιάχνεις πολλούς ανθρώπους. Δηλαδή, πώς το εννοείς αυτό? Έχεις κάτι στο μυαλό σου και το λες αυτό? Ναι, εγώ το λέω τώρα με το καινούριο τρυπάκι που έχω μπει. Αυτό λέω, δηλαδή έχεις κάποιο σχέδιο? Παλιό, αλλά καινούριο σχετικά με την αιωνιότητα. Ναι. Στην παρούσα κατάσταση, δηλαδή, δεν θα το έκανα ποτέ. Βέβαια, θα μου πεις, στενή μου γνώση να σιγά πρώτα. Αν και τα έχεις απαντήσει... Στερνή μου. Στερνή μου γνώση. Είπα. Στερνή. Ναι, κοίταγα εσένα. Κοίταγες το φόρεμα. Μπερδεύτηκα. Αν και τα έχεις απαντήσει πολλές φορές αυτά τα πράγματα, θα γίνω κουραστική. Θέλω να μου το συγχωρέσεις αυτό, αλλά δεν... Ελπίζω να μην είναι από τον προηγούμενο καλεσμένο. Όχι, αγάπη μου, είναι καθαρό νερό δικό σου. Το έχω απαντήσει πολλές φορές. Νεράκι από τη λίμνη του Μαραθώνα. Μπράβο. Ευχαριστώ. Αν και λοιπόν θα σου φανεί κουραστική ερώτηση. Παρ' όλα αυτά, επειδή είπες ότι παίρνεις κάποιον που είναι τίποτα και τον κάνεις κάτι, παίρνεις κάποιον που είναι κάτι και τον κάνεις κάτι μεγαλύτερο. Ναι, κατάλαβα. Όταν παρέλαβες το Σάκη, νιώθεις ότι πήρες κάποιον που ήταν 1 και τον έκανες 10 ή πήρες κάποιον που ήταν 10 και τον έκανες 100? Κοίτα, ο Σάκης ήταν και είναι και θα είναι, φαντάζομαι. Δηλαδή δεν αλλάζει αυτό. Γεννιέσαι, γεννιέσαι, δεν γίνεσαι. Ήταν ένα πολύ ταλαντούχο άτομο και το ξέρεις εσύ από τους πρώτους. Γιατί... Το γνώρισες στα ξεκινήματά του κι εγώ, μαζί σου, ναι. Ναι. Το τι γίνεται προς τα έξω, δηλαδή κι άλλοι έχουν ταλέντο και δεν είναι απαραίτητο ότι μπορούν να πετύχουν στη ζωή τους. Δεν συμφωνείς? Βεβαίως συμφωνώ. Σίγουρα έχει το... Και εσύ έχεις βοηθήσει πάρα πολλούς που δεν κάνανε και τίποτα. Τώρα μην λέμε ονόματα. Όχι, λέω για να δεν ελαφρύνουμε. Ναι. Έχει ένα star quality. Ούτε το control δεν μπορεί να σε σώσει. Η συνεργασία αυτή, μιλάω για το Σάκη, τέλειωσε διότι την λήξατε, βάλατε μία τελεία επειδή νιώσατε ότι δεν έχετε πια να δώσετε τίποτα ο ένας στον άλλο? Όχι, όλα τα πράγματα λήγουν κάποια στιγμή. Όχι απαραίτητα. Τι λες, για τσέκαρε τα δικά σου? Ενώ και δουλειά και κύκλοι κλείνουν. Ναι. Εγώ, ας πούμε, τα δικά μου λήγουν γιατί νιώθω ότι δεν έχω να δώσω πια κάτι. Στο κανάλι που είμαι, στη σχέση που είμαι, στην εκπομπή που κάνω. Φάση. Ναι, συμφωνώ. Όταν και οι δύο άνθρωποι αλλάξουν φάση γενικά και αλλάξουν τρυπάκι. Θεωρείς ότι ήσουν το απόγειο της καριέρας του Ρουβά, εσύ? Όχι. Ήμουν η αρχή του. Δηλαδή εγώ το βρήκα στην Κέρκυρα, ρε παιδί μου, δεν θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Δηλαδή πιστεύω ότι μετά... Τραγούδι στην Εκάτη. Ναι, αμέ. Άρα ήμουν η αρχή του. Δηλαδή, η αρχή βέβαια κράτησε 16,5 χρόνια, αλλά η αρχή. Σε κάλυψα? Ελαφρώς. Θα με καλύψεις περισσότερο όταν γυρίσουμε από τις διαφημίσεις. Μείνετε μαζί μας. Ο Marathon Man επιστρέφει σε λίγα λεπτά. Για να δείτε τι προχωρημένο δήμαρχο θα έχει ο Μαραθώνας, αυτό είναι νομίζω το μουσικό σήμα της προεκλογικής σου εκστρατείας. Ό,τι πεις, για να το λες εσύ. Για να το λέω κάτι θα ξέρω. Τι δεν είναι. Να σου πω κάτι πριν αρχίσουμε. Ναι. Θέλω να μου αφιερώσει κάτι στους μαραθωνίστας μου. Να αφιερώσω κάτι στους μαραθωνίστας. Γιατί σε έχουν για sex symbol. Να τους πεις τους αγαπάς. Θα κοιτάξω την κάμερά μου. Ναι, εννοείται που το κοιτάξεις. Λοιπόν, μαραθωνίστας, δεσμεύομαι να έρθω. Πότε είναι οι εκλογές, 18? Όχι, όποτε θες, αλλά δεν έχει σημασία με τις εκλογές. 19. Να το κάψουμε. Και θα παίξω και μουσική, πες το. Και θα παίξω και μουσική.
Και θα τρέξω και καλά, όχι, θα μείνω στα 5 μέτρα, όχι χιλιόμετρα. Θα τρέξω, θα παίξω και θα λερωθώ. Θα τρέξω, θα παίξω και θα λερωθώ. Μπράβο. Τα παιδιά. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Το υπόσχομαι. Λοιπόν, να σε ρωτήσω τώρα εγώ κάτι. Αν σου λέγανε εσένα, ας πούμε, ότι γίνεσαι δήμαρχος σε κάτι σαν το μαραθώνα, ναι. Όποιο θες βάλε, τι θα έκανες πρώτα απ' όλα? Τώρα πολύ χοντρικά θα στα πω. Εννοώ να έχει όμως και αρχαία, να έχει και... Κατάλαβες πως το πάνω, ναι, που πάνω τα πάω. Θα φρόντιζα, βρε παιδί μου, να είναι καλά οι δρόμοι, να μην σπάνε οι άνθρωποι τα αυτοκίνητά τους σε λακκούβες, σε τρύπες, να είναι λεπτό. Να μην υπάρχουν σκουπίδια, να ζουν σε καθαρό περιβάλλον. Να είναι τα σχολεία ασφαλή γύρω-γύρω, να μην... Ακριβώς αυτά τα προβλήματα έχει ήδη. Ναι. Γι' αυτό σου λέω, είναι κοινωνική. Να είναι όσο γίνεται περισσότερο το πράσινο και οι χώροι που ζουν τα παιδιά. Να υπάρχουν... Πες το κοινό ότι δεν έχουμε κανονίσει την ερώτηση. Δεν έχουμε κανονίσει την ερώτηση, σας το ορκίζομαι σε ό,τι έχω ιερό. Θα φρόντιζα τα δέσποτα, θα φρόντιζα τους... Πώς? Μη βοηθάς, παιδάκι μου, ξέρω να το βοηθάς. Τα πολιτιστικά, ας πούμε, που είπες, ντροπή μου, αλλά δεν το σκέφτηκα. Είδες, δεν ήταν σε αυτά το σκέφτηκες και μου το έχεις πει όταν επαφόμασταν και μου είπες ότι πρέπει να γίνουν πράγματα εκεί. Ναι, αλλά στο είπε, παιδί μου, είχες πει πρώτα εσύ αυτό που σκέφτεσαι να κάνεις. Δεν θυμάσαι τότε λέω... που σου είπε θα βγάλω την φωτογραφία με το ελικόπτερο. Και μου λες μην τολμήσεις. Και σου λέω μην τολμήσεις να βγάλεις τη φωτογραφία με το ελικόπτερο. Δεν το έκανες? Δεν το έκανα, θα το κάνω τώρα. Δεν θα το κάνω. Αλλά δεν είναι αυτό. Έλα ρε παιδιά επάνω με τον ψινάκι, είστε εσείς τώρα. Λοιπόν, ακούστε. Η ιστορία αυτή μου είχε απαγορεύσει να την παίξω. Την φωτογραφία εννοώ να την παίξω. Στο Twitter σου έχω απαγορεύσει να την παίξει αυτή γενικά. Και δεν την έπαιξα, αλλά τώρα ήρθα στο γηπεδό σου, αγάπη. Τώρα έπρεπε να την παίξει, επειδή είναι η ώρα προχωρημένη. Λοιπόν, είμαστε καλεσμένοι γιατί είχαμε καλεσμένους διεθνείς προσωπικότητες και τις είπα μια μέρα, σε παρακαλώ πάμε μια εκδρομούλα, και μου λέει, ενώ δεν μπορεί τις εκδρομές, αυτή βαριέται πάρα πολύ, έχει το δικό της πρόγραμμα, πάντα το κάνει αυτό από μικρή και είναι λίγο, όπου και αν την πας σου βρίσκει ελάττωμα. Της λέω ότι να σου πω κάτι, να το κάνουμε για την Ελλάδα, γιατί είναι κάτι ξένοι που πρέπει να τους δείξουμε ορισμένα πράγματα. Και δέχτηκε. Λοιπόν, την πετάω μέσα σε αυτό το ελικόπτερο που βλέπετε και εκεί βγάλαμε και τη φωτογραφία και πάμε σε ένα μέρος που έχουμε καλεσμένους διεθνείς στάρ, να μην λέμε ονόματα τώρα για να μην κάνουμε τώρα. Αν και θα που λέγε τρελά, βέβαια. Ναι, αλλά ας μην ξυπαζόμαστε, ναι. Δεν υπάρχει λόγος. Ακριβώς. Μου απαγόρεψε να την παίξω την φωτογραφία στο Twitter, που μας την τράβηξε ο πιλότος που βλέπετε ότι λείπει από το ελικόπτερο. Εγώ εδώ μεταξύ να του λέω, δεν είχα ξαναμπεί ποτέ σε ελικόπτερο στη ζωή μου και φοβόμουν και πάρα πολύ. Κοτάρα, φοβόμουν έτρεμα. Ο Ηλίας εξοικειωμένος, λες και έμπαινε σε ταξί. Πάρα πολύ. Ναι, ήταν όμως πολύ καλός ο σκοπός για τον οποίο έγινε αυτή η βραδιά. Και πήγαμε με κάτι διεθνή στάρ, που ήταν 2 γυναίκες και 4 άντρες παγκοσμίου φήμης, και τους δείξαμε τη Δήλο. Μετά τους πήγαμε στις Σποράδες, στη Σκιάθο, και εκεί που γυρίστηκαν και κάτι έργα, τα Μαμαμία και τα λοιπά, που ήταν... Τέλος πάντων, με έβγαλε στο πρόσωπο η Ναταλία, ήρθε με το καρουδάκι της εκεί, το εκδρομικό. Καμία σχέση με το Ιβόνι το βραδινό τώρα. Σήμερα είμαι δημαρχέσα. Τότε ήμουνα απλή πρέσβυρα της ελληνικής ομορφιάς της καλοκαιρινής. Και ενθουσιαστήκανε και με τα αρχαία και με τα νησιά και με τις παραλίες και με τη Γερμανού. Να σε ρωτήσω κάτι. Όταν σκέφτεσαι το χρόνο που περνάει, πώς φαντάζεσαι ότι θα είναι ο Ηλίας σε 10 χρόνια από σήμερα? Σε αποσύνδεση. Όχι, πραγματικά το λέω. Πραγματικά το λέω. Τη μοναξιά, ας πούμε, την έχεις κάνει φίλη σου, κολλητή? Έχω τόσους φίλους κολλητές που η μοναξιά... Επειδή ξέρω ότι έχεις φίλους και μάλιστα πολύ καλούς που σε αγαπάνε και που τους αγαπάς, και ξέρω ότι είσαι από τους ανθρώπους που... γιατί ο Ηλίας ο Ψινάκης, και το λέω επειδή το λέω από προσωπική πείρα, είναι το είδος του ανθρώπου που του τηλεφωνάς στις 4 το πρωί και του λες έχω πρόβλημα, και σε μισή ώρα μπορεί να είναι σπίτι σου, ας πούμε. Και θα το πω τώρα αυτό. Ποιο? Για το Φρέντι. Ναι. Το κατάλαβα.
Όταν έφυγε από τη ζωή ο πατέρας μου, περνούσα μια περίοδο, εν πάση περιπτώσει, που δεν ήθελα να μιλάω σε κανέναν. Περίοδο όταν ο άνθρωπος μόλις είχε φύγει, όχι, δεν είχε προφτάσει να περάσει την περίοδο. Είχαν προσπαθήσει πάρα πολλοί φίλοι μου να με βγάλουν γενικώς από το πένθος με διάφορους τρόπους, τρυφερούς, συγκινητικούς, συμπαράστασης. Σε καταλαβαίνουμε, να με αγκαλιάσουν, να μου συμπαρασταθούν κτλ. Ήμουνα σαν κλειστό ντουβάρι, δεν επικοινωνούσα με κανέναν. Δεν απαντούσα τηλέφωνα. Δεν σήκωνα τηλέφωνα, δεν απαντούσα. Ο Ηλίας λοιπόν με το Σάκη τότε έκαναν κανονική επιδρομή στο σπίτι. Μόνο που δεν της έσπασε την πόρτα με τσεκούρι. Κανονικά. Και μπήκανε στο σπίτι σε συνεννόηση με τον Πέτρο τότε. Γιατί ναι, τα είχε με τον Ήμβριο τότε. Παντρεμένη ήμουνα, βρε, τα είχε. Ναι. Έχεις παντρευτεί. Ναι. Πρώτη φορά τα ακούω. Ζουρλό είσαι, πρώτη φορά τα ακούς. Λοιπόν, και κάναν κανονική επιδρομή όπου ορμήξαν στο σπίτι, με σηκώσαν από το κρεβάτι όπου ήμουν εγώ επί μέρες κουκουλωμένη με το πάπλωμα εδώ. Τι μέρες, μωρή. Και αρχίσαν να... Ήταν μετά το θέμα που είχε συμβεί. Μου κάνανε κανονικά τους κλόουν με το ζόρι, το θυμάσαι. Ναι. Διότι ο Ηλίας είχε αποφασίσει ότι αυτό το πράγμα μόνο έτσι περνάει. Ομοιοπαθητική. Ναι, ότι πρέπει οπωσδήποτε να γελάσει με το ζόρι. Αλλά δεν έχεις γελάσει περισσότερο στη ζωή σου. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που γέλασα και μετά βέβαια έκλαψα πάρα πολύ και μετά ξαναγέλασα, αλλά ξέσπασα. Δηλαδή βγήκαν από μέσα και μου... τελείωσε το θέμα. Δεν τελείωσε, αλλά της πέρασε... Στον εαυτό σου το κάνεις αυτό? Κάνεις αυτοψυχοθεραπεία? Ναι, εννοείται. Τι λες τώρα, εγώ... Τον εαυτό μου έχω, γιατί ξέρεις, τους συμμαθητές μου δεν έχει μείνει. Πώς τις περνάς δηλαδή τις φρίκες σου, τις εσωτερικές? Κοίτα, φρίκες δεν έχω. Δεν έχεις. Δεν έχω φρίκες με την έννοια τέτοια φρίκη που πέρασες εσύ, δεν την είχα περάσει. Αλλά το βλέπω, δηλαδή, και σκεφτόμουν πώς θα μπορούσα να το αντιμετωπίσω. Αν σε ρωτήσω τι φοβάσαι περισσότερο, το θάνατο ή τις αρρώστιες, τι θα μου απαντήσεις? Την πολιτική. Εκεί όμως. Κοίτα όμως που διάλεξες αυτό που φοβάσαι, φίλε. Ναι, γιατί είναι κάλιο θάνατος παρά η ατίμωση. Κάλιο θάνατος παρά η ατίμωση. Και διάλεξες αυτό που φοβάσαι περισσότερο. Ναι, γιατί επειδή νόμιζα ότι στη showbiz υπάρχει βρωμιά. Υπάρχει στη showbiz βρωμιά, δεν υπάρχει? Αυτό σου λέω και εγώ αυτό νόμιζα. Ναι. Δεν είναι ότι είναι η πλήρης καθαριότητα. Μπροστά στην πολιτική. Μπροστά στην πολιτική. Πάντως, το λίγο διάστημα που είσαι, ας πούμε, στην πολιτική ζωή αυτής της χώρας, το στοματάκι σου έχει κεντήσει ωραιότατα. Δηλαδή, έχεις πει κάποιες πολύ ωραίες ατάκες, έχεις πει, νομίζω, ένα δημοτικό σύμβουλο κάτσε κάτω μωρή κοντή. Ναι. Έτσι. Έχεις αποκαλέσει έναν άνθρωπο, ένα πολιτικό άντρα της χώρας, πατσαβούρα της Βέρμαχτ, αν δεν κάνω λάθος. Γενικά δεν το βάζεις κάτω. Ναι, και τώρα θα το βάλω με την αρχαιολογική υπηρεσία. Και τώρα θα τα βάλεις και με την αρχαιολογική υπηρεσία. Που εγώ δεν θα έπρεπε. Εγώ έπρεπε να τα έχω πολύ καλά. Ναι. Λογικά. Λογικά ναι. Αλλά δεν. Γιατί μέσα σου νιώθεις νέος. Αυτό είναι το θέμα. Όχι. Ξέρω πολύ καλά τι είναι. Αλλά να σου πω κάτι. Δεν γίνεται, ρε παιδάκι μου, να σε εμποδίζουν να δείξεις αυτό που ξέρεις ότι είναι ωραίο. Η Ελλάδα ζει από τον τουρισμό. Ο τουρισμός είναι το φυσικό κάλος και είναι και τα αρχαία. Δεν είναι τίποτα άλλο. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Όταν μου είπες θα κάνουμε την εκπομπή αυτή, εγώ θυμήθηκα το Φρέντι. Και επειδή ξέρω ότι τον έχεις μέσα σου και στο DNA σου και το αλάτι και πιπέρι και όλα αυτά που είχε κάνει ο Φρέντι για την Ελλάδα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά ειδικά στην Ελλάδα, με όλες αυτές τις προσωπικότητες, πήγα, που σου πήρα το συνεργείο μαζί, σε ένα μέρος, σε ένα αρχαιολογικό μέρος, το οποίο είναι, μετά την Αθήνα, ήταν η μεγαλύτερη πόλη, η οποία σώζεται. Δεν είναι όπως στην Αθήνα, που είναι η πλάκα από πάνω τώρα. Η πλάκα εννοεί η περιοχή, όχι η πλάκα το χιούμορ. Και λέγεται, είναι ο Ραμνούντας, είναι αυτό το μέρος. Ραμνούντας, ναι. Και είναι στην παραλία, είναι σε ένα απίστευτο μέρος, είναι αυτή η αρχαία πόλη, η οποία απαγορεύεται να μπεις, απαγορεύεται, δεν υπάρχει πρόσβαση. Τι εννοείς απαγορεύεται να μπεις, δεν μπορείς να προχωρήσεις? Ρε παιδάκι μου, κοίτα εδώ πέρα, για κάντε ένα γενικό. Γενικό, μωρή. Ναι. Όχι, στους γενικό κάνω, λέει ο άνθρωπος, ναι. Όχι, γενικό πιο. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα, ναι,
είναι κάτι ναΐα. Από εκεί το τράβηξε όλο αυτό. Ωραία, Γρασίδη, δεν μπορείς να περπατήσεις να μπεις εκεί στο δρομάκι. Πρέπει να είσαι ορειβάτης και να έχεις και το μαχαίρι τη ζούγκλα να κόβει. Ναι. Βλέπεις αυτό το λόφο. Ναι. Από πίσω ξέρεις τι είναι. Τι? Για βάλτε αυτό που σας είπα. Το σκουπιδαριό. Χωματερή. Ναι. Η φυλής. Είναι σαν να έχεις τους δελφούς και να βάλεις δίπλα τα σκουπίδια. Ωραία, κάτσε να καταλάβω κάτι. Ναι. Πες λοιπόν ότι εσύ εκλέγεσαι νόμιμα δήμαρχος Μαραθώνα. Τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Παίρνεις άδεια και τους λες: όπα, μάγκες, μισό λεπτό τώρα. Εγώ έχω το δικαίωμα να ανοίξω την αρχαία πόλη, το Ραβδούντα κτλ. Συγγνώμη. Ναι. Αν εσύ γινούσαν δήμαρχος, ή είσαι υποψήφια δήμαρχος, μάλλον το θέσω πιο low profile, και έχεις μια τέτοια περιοχή και έχεις αυτό το αριστούργημα που δεν το ξέρει κανείς. Κανείς. Το έχουν κλειδωμένο και δεν υπάρχει πρόσβαση, όχι στο κοινό, ούτε στο να περπατήσεις ως εκεί. Έστω και παράνομα, θες ορειβατικά να βάλει. Τι θα έκανες? Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο όπως το λες. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Ο πατέρας σου θα έκανε. Δεν μπορώ να το ξέρω αυτό, αλλά φαντάζομαι εγώ, ότι επειδή ξέρω πολύ καλά τι θα έκανε, είμαστε πάρα πολύ... Κάνουμε πολύ λίγα σχετικά με αυτά που θα έπρεπε να κάνουμε. Το συνεργείο πάντως της εκπομπής αυτής, μιας και πήγε που πήγε στο... Δεν τον αφήσει να μπει. Το ξέρω, αλλά πήγαμε μία βόλτα γενικά στο Μαραθώνα και συναντήσαμε μία γλυκύτατη γυναίκα. Μπορούμε να το δούμε παρακαλώ? Κυρία Καλλιόπη, θέλω να μου πείτε πώς γνωριστήκατε με τον κύριο Ψινάκη. Εγώ, άμα έρχονται αυτοί οι μορφωμένοι και καλά παιδιά, πήραμε ένα στο δέσμι και του πήγα. Και τον καλωσόρισα. Έτσι γνωριστήκα. Σαν που τον γνώριζα κι άλλη φορά. Και του είπα και τραγούδι, του είπα, ο παππούς του είναι από την Κρήτη. Και του είπα, Κρήτη με τα ψηλά βουνά, λίγο χαμηλοσέτα. Να δω τα παλικάρια σου και πάλι υψωσέτα. Δεν του πάει αυτό το τραγούδι, Τον κύριο Ψινάκη θέλω να μου πείτε γιατί τον αγαπάτε τόσο πολύ. Γιατί μοιάζει σαν τον Χριστό. Στην καλοσύνη και στην αμμορφιά. Ο Χριστός δεν είναι ωραίος? Και αυτό το ζητάει. Γιατί είναι, τα έχει όλα. Άντε και το πολύ χρόνο. Δεν πειράζει. Η ισοπαλία. Και εσύ έτσι να είσαι, τέτοια καρδιά να έχεις. Γιατί λέει, σαν το πόη μου βλέπω, αλλά σαν την καρδιά μου, οι καρδιές μπορεί είναι πολλά και ταιριάζουν. Αλλά καρδιές δεν είναι ίδιες, κατάλαβες. Αυτοί που δεν είναι εγωιστές είναι καλοί, κατάλαβες. Του εύχομαι να πάει 150 χρόνια και να είναι πιο μεγάλη από μένα. Να πάει, καλά, 150 είναι πιο πολλά από μένα. Αλλά να πάει και να είναι σιδερένιος, να πηγαίνει λεβέντικα όπως πάει. Αυτό. Δεν είναι πολύ συγκινητικά. Ήταν πολύ γλυκιά. Πάρα πολύ γλυκιά. Καταλαβαίνεις ο Φρέντι, θα είχε κάνει ο Φρέντι ολόκληρη εκπομπή πάνω σε αυτήν. Αυτή μου ήρθε, να σου πω κάτι, αυτή η φωτογραφία την έχω βγάλει στο Instagram. Έχω βγάλει με τη Μαντόνα στο εξτάτο φωτογραφία και είχε τα μισά like από την κυρία Καλλιόπη. Δεν αμφιβάλλω καθόλου γι' αυτό. Δεν αμφιβάλλω καθόλου. Πολύ ροκ άτομο, έχει περάσει πολέμους αυτή. 1643 άτομα. Είναι εκεί ντουπ, είναι ροκ άτομο. Δηλαδή ο Μικ Τζάκερ μπροστά της είναι ξενέρωτος. Άμα σου πει ιστορίες... Να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ στη ζωή σου, γιατί το έχω απορία, ερωτεύτηκες ποτέ μέχρι τρέλας? Μέχρι τρέλας όχι, δεν χρειάζεται να ερωτευτείς άμα είσαι τρελός ούτως ή άλλως. Γιατί δεν χρειάζεται να ερωτευτείς μέχρι τρέλας, κατά τη γνώμη σου? Γιατί άμα είσαι τρελός, τι μέχρι τρέλας, είσαι ούτως ή άλλως, δεν χρειάζεται να ερωτευτείς για να τρελαθείς. Εγώ είμαι ήδη τρελός, το ξέρεις. Ναι, άρα λοιπόν είναι σαν απλώς ερωτεύτηκα, ναι, ερωτεύτηκα. Και? Εσύ δεν ερωτεύτηκες? Γνωστά τα δικά μου. Άστα. Όχι όλα. Εντάξει, αυτά που πρέπει.
Οι έρωτες... Όσα σου καταλογίζουν, εγώ νομίζω ότι είναι μαλακίες. Δηλαδή? Εσύ έχεις ερωτευτεί τον πατέρα σου, όχι με την ερωτική έννοια, σαν κόνσεπτ, ναι. Γιατί δεν μπορούμε να έχουμε... Αλλά ας μην πάρουμε συνέντευξη από μένα, ας μείνουμε σε σένα και ας γυρίσουμε στους δικούς σου έρωτες. Μπα, γιατί ποιος το είπε, γιατί υπάρχει όρος, μου θες όρο. Όχι, αγάπη μου. Στο λέει από το κοντρόλ αυτή, Όχι, στοιχίζουμε, δεν μου μίλησε κανένας από το κοντρόλ. Και την κατεβάσω κάτω, λες, τα λέει live. Σου δίνω το λόγο μου ότι δεν μου μίλησε κανείς από το κοντρόλ. Πραγματικά με ενδιαφέρει να μου πεις αν ένιωσες ποτέ ότι υπήρχε κάποιος έρωτας στη ζωή σου που να σε κλώνησε τόσο πολύ που να είπες δεν θέλω ρε παιδί μου να το ξαναπεράσω αυτό το πράγμα, είναι πολύ οδυνηρό, είναι πολύ χάλια, δεν θέλω καλύτερα μόνο. Οδυνηρό έρωτας, πας καλά Χριστιανή μου. Τι είναι, μαζογισμός. Δεν μας κάθεται πάντα καλά όμως, δεν μας έρχονται πάντα όλα όπως θέλουμε στη ζωή. Σοβαρά, γιατί δεν έχεις πει σωστά. Δηλαδή, περιμένεις άλλα πράγματα. Ο έρωτας τι είναι, μια ένωση που τη βρίσκεις, περνάς τέλεια και μετά πρέπει να είσαι ευγνώμων που την έζησες. Όχι να πας να βρεις ελάττωμα γιατί δεν σου κάτσε όπως το έχεις εσύ σκεφτεί στο μυαλό σου. Ναι. Εγώ όσες φορές έχω ερωτευτεί και έχω περάσει, που είναι και πολλές και από το περασμένο αιώνα, μια χαρά πέρασα. Δηλαδή, τι, θα μελαγχολήσουμε επειδή πέρασαμε καλά. Πότε ερωτεύτηκες για τελευταία φορά? Είναι στον περασμένο αιώνα. Αποκλείταν στον περασμένο αιώνα. Ναι, άμα αυτό που λες εσύ τώρα, το Ρωμαίος και η Ιουλιέτα που θα τα ανεβάσεις. Όχι, που να ένιωσες ένα έντονο συναίσθημα. Καμπλή μιλάς ή έρωτα? Περνάει αυτό. Ένα πάθος. Ένα πάθος είναι ερωπαχτή. Πάθος είναι, εντάξει ρε παιδί μου. Μη με ρωτήσεις την ερωπαχτή. Δεν θα σε ρωτήσω την ερωπαχτή, όχι. Δεν θα σε ρωτήσω, σταμάτα. Έλα την κάνουμε έτσι στη συνέχεια. Ωραία, έλα, γιατί φωτίζομαι καλύτερα εγώ και ζήλεψες. Εντάξει, θα κάτσει εδώ τώρα. Δεν θα φύγει. Εδώ θα τέλεια, κάτσει. τώρα. Τώρα βλέπεις και το monitor, είσαι χαρούμενος. Ναι. Τώρα είναι χαρούμενος, θα κάτσει εδώ. Ωραία, πότε ένιωσες τελευταία φορά? Πιο εκεί. Πιο εκεί να πάω? Όχι, στην κάμερα κοιτάς. Να είμαι έτσι. Κάνε την ερώτηση εκεί. Έτσι. Σ' αρέσουμε? Ο δήμαρχος και η δημαρχέσα. Δημαρχέσα. Το ορκίστηκες μαραθωνίστας. Μαραθωνίστας, πώς σας φαινόμαστε? Δεν θα μου απαντήσεις. Για την ερώτηση πάλι, γιατί ξεχνάει λίγο το ηλικιωμένο. Λέω, πότε ένιωσες έστω κάτι, ένα σκύρτημα, ρε παιδί μου. Πες μου, ήτανε το 1980. Ναι. 80 θες. Το 80 ένιωσα σκύρτημα. 85. 85 θες. 87. Τι, εγώ νομίζω ότι έχω ημερολόγιο. Όχι, Όχι, αγάπη μου. Δεν θυμάμαι ημερομηνίες. Ωραία, το πάμε αλλιώς. Η μεγαλύτερη σου σχέση πόσο κράτησε? Πολλά χρόνια. Εγώ ήμουν λίγο του μονογαμικού. Δεν ήμουν σαν και εσένα. Ενώ εγώ δεν ήμουνα του μονογαμικού. Πόσο τροπή. Μικρή δεν ήμουνα. Τώρα έχω γίνει. Μιλάμε. Και για εμένα μικρή λέμε. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Ναι. Την έχεις ξανακάνει τη συνέντευξη? Ποτέ, είναι η πρώτη φορά. Έτσι λίγο, έχουμε τηλεθέαση. Ωραία, θες να δώσεις διαφημίσεις? Εκεί. Εσύ να δώσεις. Όχι ακόμα. Τώρα πρέπει. Όχι, θα σου λίγο επάνω. Πότε πρέπει? Θα σου πω εγώ ποτέ, ρε παιδί μου, έχουμε κάνει τηλεόραση. Καλέ, λένε από το κοντρόλ, δώστε διαφημίσεις. Ναι, καλά, χεστήκαμε για το κοντρόλ. Πες την ξανθιά. Τι τεμποτίσατε? Τίποτα ακόμα. Αλλά να σου πω κάτι. Ναι. Είμαι αυτοποτιζόμενο. Μην το κλείσεις. Όχι, θα τα αφήσω εκεί. Εντάξει, θα αφήνω η Βόνη μήνυση. Εντάξει, η Βόνη, τα αφήνω. Και ο Ρέμος. Και οι δύο? Ναι. Εντάξει, τα αφήνω εκεί. Να σου πω. Ναι. Πες εσύ. Τι να πω? Ποια ερώτηση μου έκανες? Πόσο κράτησε η μεγαλύτερη σχέση? Σου μου είπες εσύ πολλά χρόνια γιατί... Απάντησε εσύ. Η μεγαλύτερη σου σχέση πόσο έχει κρατήσει? 7,5 χρόνια. Πολλά λες. Τόσο ήτανε. Πιάνονται και τα παραλυπόμενα. Θάνο είναι όπως κατεβαίνεις τρέιλερ, έτσι. 7,5. Δώσε διαφημίσεις τώρα. Τώρα, γιατί θα τις θυμίσω κάτι. Τώρα ή ποτέ. Την επόμενη φορά.
λοιπόν εδώ με τον Ηλία Ψινάκη, νύχτα Παρασκευή στον Αντένα. Μας έριξε ο Καλυφαγιάννης στην εισαγωγή. Μπορούσε να βάλει κάτι πιο up-tempo. Δεν το αγαπάς αυτό το τραγούδι? Πολύ, αλλά εντάξει, τώρα δεν είμαστε. Και οι δύο μ' αρέσουν, δεν κάνω έτσι. Εντάξει, όμως είναι ένα τραγούδι από έναν άνθρωπο. Μη μας αστείο ήταν. Το ξέρω, ρε παιδί μου, αλλά επειδή είναι εκείνος και ένα τραγούδι από έναν άνθρωπο που ξέρω ότι αγαπούσες πολύ. Ένα πολύ αγαπημένο σου φίλο. Λοιπόν, γι' αυτό είπα να μας ρίξει. Εντάξει. Μιλώντας λοιπόν για. Θέλω να μιλήσουμε για τηλεόραση. Μιας και εσύ και εγώ έχουμε κάνει για κάποια πράγματα μαζί στην τηλεόραση. Έχουμε υπάρξει. Όχι και λίγα. Στις ίδιες κριτικές επιτροπές επίτροποι. Έχουμε αναδείξει κάποια ταλέντα. Τα αναδείξαμε, δεν τα αναδείξαμε, κανείς ποτέ δεν έμαθε. Πάντως εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Η Αγγλικού έχει μείνει πάντως το. Αυτό ρε παιδί μου, αυτό του Color τα 9 μέρα. Του Color τα 9 μέρα που είχες ξεβάψει, ήσουν ηρωίδα. Τη στιγμή μαγική. Θα το βάλουμε τώρα, το δούμε. Also to be in classical line. In classical line, σε κλασική. Δεν αγγλικά, μην διακόψεις. Αφού δεν την ξέρεις τη γλώσσα, σε παρακαλώ. Το ρωτάω γιατί δεν ξέρω. In classical line. Can you show us the picture at the same time? The accessoire, bags, January will be classical line, are medium or small. What? Underwords, in different color. Wow. Τι απαντά. Αφού δεν ξέρεις αγγλικά, γιατί απαντάς? Αυτό ξέβαψες εσύ. Το ξέρω. Κότες. Τα δύσκολα. Πλάνετε. Please continue because we lost the continuity because we turned the pages like that and we from there. They are as well is black color. Yeah. It is color. To color τα 9 μέρα. Θέλω να σε ρωτήσω απλά αν σου λείπει τηλεόραση και αν θες να κάνεις ξανά. Νομίζω έχεις κάτι σαν σκαριά τηλεοπτικό. Είχα, αλλά τώρα με τις εκλογές δεν μπορώ να το κάνω. Γι' αυτό δεν το έκανα. Τι είχες. Είχα κάτι στο μυαλό μου το οποίο εντάξει θα το κάνουμε μαζί στο μαραθώνα. Α, ναι. Γιατί θα κάνουμε και κανάλι βέβαια. Έτσι θα το αφήσουμε. Και κανάλι. Και ίντερνετ και κανάλι και ραδιόφωνο. Marathon TV. Ναι, βάλεις αρτιέρες και έλα. Γιατί τέτοιο κανάλι θα κάνεις? Τέτοιο κανάλι θα είναι? Όχι. Δεν είναι τέτοιο κανάλι. Τι θα σου πήγαινε, πιστεύεις, στην τηλεόραση πολύ? Ένα talk show βραδινό, Ναι, βραδινό, γιατί αλλιώς δεν. Ναι, καλά, θα και το Εσουρού θα ήσουν η χαρά του Εσουρού, εσύ αν έκανες. Όπως και ήμουνα παλιά. Αλλά θα μπορούσες να κάνεις μέχρι και πρωινό, πιστεύεις? Όχι, γιατί δεν ξυπνάω. Αυτό δεν μόνο. Ξυπνάω το πρωί, Κατά τα άλλα. Κατά τα άλλα, γιατί όχι. Είμαστε ανοιχτοί. Για το Δημαρχείο πώς θα ξυπνάς? Άλλο το Δημαρχείο. Δεν έχεις τηλεόραση. Ναι, σωστά. Είναι αλλιώς να δουλεύεις και άλλο να έχεις προβολής, βαψίματα, αντισήματα. Σωστά. Και θα οργανώσετε και ένα κινηματογραφικό φεστιβάλ στο Μαραθώνα. Ναι, αλλά δεν πρέπει να το πούμε ακόμα. Δεν κάνει. Αυτό που σου είπα εγώ, όχι βρε, μπούφο, δεν το λέμε. Χαζή ξανθιά. Ναι, με αυτούς όλους. Σου είπα να μην το πούμε και εσύ το πες. Καλά, δεν είπα απλά. Το είπα για άλλους λόγους. Δεν στο είπα για να το πεις τηλεόραση. Εντάξει, το είπα σαν μελλοντικό τέτοιο. Δεν είπα. Μπορεί να πεις ένα Marathon Awards. Ένα Marathon Awards λοιπόν θα οργανώσετε. Ναι. Χωρίς να πούμε, αλλά είναι μεγαλεπίβολο σχέδιο. Αυτό μπορώ να σας το πω, αλλά χωρίς να σας πω τίποτα άλλο. Γενικά, άμα χρησιμοποιήσουμε όλοι μας τις γνωριμίες μας, μπορεί ο τόπος μας και η χώρα μας να φανεί ότι είναι και διαμάντι. Όχι μόνο να είναι ακατέργαστο, να γίνει λίγο πιο με γωνίες. Συμφωνείς? Συμφωνώ απόλυτα. Σκέφτηκες ποτέ? Θα βοηθήσει? Φυσικά. Δεσμεύεσαι? Δεσμεύομαι. Τέλεια. Και ορκίζομαι. Παιδιά, πες το όλο. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι να βοηθήσω το φίλο μου τον Ηλία. Και τη χώρα μου. Και... Τη χώρα μου κάτσε, γιατί? Γιατί άμα το πω έτσι, μετά μπορεί να πρέπει να κατέβω και στις εκλογές. Δεν θέλω. Όχι, καμία σχέση με πολιτική, παιδί μου. Δεν είμαστε το τώρα φίλο μου τον Ηλία και τους μαραθωνίστας. Μπράβο. Ορκίστηκα. Έχεις σκεφτεί ποτέ να γράψεις ένα βιβλίο για τη ζωή σου?
Μου έχουν προτείνει, αλλά δεν μπορώ να γράψω εγώ. Τι να γράψω. Αυτά που έχω ζήσει δεν γράφονται. Γιατί? Γιατί αυτά που θα πουλάγανε και θα γινόταν best seller, δεν μπορώ να τα γράψω. Θα πάρεις κόσμο στο λαιμό σου. Ναι, και εσένα. Εμένα πάρε με. Ναι. Άμα είναι να πουλήσεις, πάρε με. Μην το λες, δεν μπορώ να το πω τώρα, αν θες. Δεν είπα να πουλήσεις αυτό. Γράψε. Τα γυρνάει τα μπιφτέκια. Ναι, τα γυρνάει και από την άλλη. Ναι. Λέγονται. Δεν λέγονται. Πρέπει να πάρεις την αδειά τους. Και σε αυτούς που ζουν, πες ότι την παίρνεις. Σε αυτούς που πεθάνουν, δεν μπορεί να την πάρεις. Γιατί είναι και οι περισσότεροι δικοί μου είναι πεθαμένοι. Και εγώ δεν αισθάνομαι τελευταία καθόλου καλά. Μια χαρά είσαι, αυτού σταμάτα. Αν μπορούσες να ζητήσεις μία συγγνώμη, Βρυσίλια, μία, σε ποιο θα τη ζήταγες? Δεν έχω να ζητήσω κανένα συγγνώμη. Σε κανέναν, ναι. Δεν πείραξα κανέναν. Ευχαριστώ, θα θέλεις να πεις? Ναι. Ναι. Είναι περισσότερο τα ευχαριστώ. Αυτό είναι ωραίο. Όταν κάνεις έναν απολογισμό. Ευχαριστώ τους φίλους μου. Γιατί είχα την τύχη στη ζωή μου να έχω τους φίλους που πραγματικά θα ήθελα να έχω και τους έχω. Και είναι η μεγαλύτερη περιουσία μου. Φίλοι, είναι μεγάλη ιστορία και ξέρεις πολύ καλά τι λέω. Τώρα μην λέμε λεπτομέρειες. Ξέρω πολύ καλά τι λες. Είμαι πολύ τυχερός γιατί είχα τους φίλους μου. Και είναι αυτοί που έχω επιλέξει να έχω. Και ήταν. Και αυτοί που δεν ζουν. Και είμαι πολύ τυχερός γι' αυτό. Και ξέρεις τι, πριν συνεχίσεις, όταν σκοτώνεται ένας νέος άνθρωπος ή ένα παιδάκι παθαίνει καρκίνο και το μαθαίνω, ειλικρινά εγώ αισθάνομαι τύψεις. Δηλαδή δεν μπορεί να ζει ένας άνθρωπος στην ηλικία μου, χορτασμένος, που έχει ζήσει τα πάντα για 150, μη σου πω παραπάνω, ανθρώπους, και να ζει και να υποφέρει ή να πεθαίνει ένας νέος άνθρωπος. Εκεί αισθάνομαι τύψεις. Εκεί θα μπορούσα να ζητήσω συγγνώμη. Που ζω. Μόνο αυτό τώρα, γιατί τώρα μου ήρθε πλασιά, γι' αυτό το είπα. Γιατί έλεγα δεν μπορεί, κάπου πρέπει να ζητήσει συγγνώμη. Μια και το έθεσε Γερμανού, γιατί είναι και η κόρη του Φρέντι τύπου. Παρά το γεγονός ότι ξέρω ότι έχεις ένα πολύ γερό στομάχι και με τη δουλειά που έκανες και κάνεις και θα κάνεις, οφείλεις να το έχεις. Υπήρξε ποτέ κάτι που γράφτηκε, υπόθηκε για σένα που να σε έχει προσβάλει και να σε έχει ενοχλήσει πάρα πολύ? Να σου πω κάτι, το πρώτο που γράφτηκε και με ενόχλησε, παρόλο που δίδασκα το αντίθετο και μάσησα, ήταν στις αρχές με το Ρουβά. Εκεί ψιλοφρίκαρα. Ενώ δίδασκα ότι δεν πρέπει να λένε ότι θέλουν και όσο πετυχαίνεις, έλεγα εγώ τα δικά μου, τις θεωρίες. Αυτό ξέρεις πολύ καλά, τις έλεγα και εσένα όταν ήσουν μικρή. Ναι. Όταν μου συνέβη εμένα αυτό, εκεί λίγο φρικάρισα. Και εκεί έπεσαν και οι αποκληρώσεις που άρχισες, τη συζήτηση. Του πατέρα, ναι. Ναι, και ήταν η οικογενειακή κατάσταση και η κοινωνική η τότε κατάσταση. Εκεί λίγο σπάστηκα, αλλά να είναι καλά ο Ανδρέας Παπανδρέου, χωρίς πολιτικό στίγμα, σαν άτομο, με ξεκόλλησε τρελά. Μου είπε μη μαστάς τίποτα, ένα σκάνδαλο καλύπτεται με μεγαλύτερο και τους πήγα, τότε... μην πω το ρήμα. Ναι. Και το ξέρει, το έχει ζήσει πολύ κοντά όλα αυτά. Απόλυτα. Σε έχει πλησιάσει ποτέ κανείς για να τον βοηθήσεις? Ναι, πάρα πολύ. Όχι, περίμενε. Δωροδοκώντας σε όμως, του τύπου... Όχι, δεν είναι. Όχι. Όχι, γιατί εγώ δεν έχω ανάγκη να το... Εκδικητικός υπήρξες? Ναι. Υπήρξες, Πολύ. Πολύ. Και? Δηλαδή τα κατάφερες, αυτό που λέμε, πήρα το αίμα μου πίσω? Ναι, τα κατάφερα. Αλλά δεν είναι προς τιμήν μου. Γιατί άμα δίνεις αρνητική ενέργεια, χάνεις χρόνο, είναι λάθος. Αλλά η τάση, όταν θυμώνεις, ναι, υπήρξα εκδικητικός πολύ. Πολύ. Τέλος πάντων, πολύ παραπάνω από ό,τι θα μπορούσα να είμαι τώρα. Δεν είμαστε άγιοι, είμαστε άνθρωποι. Δεν λέω ότι είναι ένα υπέροχο προτέρημα το να είσαι εκδικητικός και όλοι πρέπει να εκδικούμαστε όταν μας κάνουν κάτι κακό, αλλά... Ναι, παιδί μου, υπήρξα. Προσπαθώ να το μειώσω. Με την ηλικία βέβαια αμβλύνεται αυτό, όπως πολλά πράγματα. Είσαι πιο ανεκτικός και τους καταλαβαίνεις περισσότερο τους ανθρώπους με την ηλικία. Αλλά μην πέσουμε τώρα. Όχι, δεν θα πέσουμε. Αλλά υπήρξα. Υπήρξες. Και το είχα χαρεί πάρα πολύ όταν το πετύχαινα. Και επίσης
μ' αρέσουν πάρα πολύ οι επιτυχίες οι δικές μου και οι αποτυχίες των άλλων. Των αντιπάλων. Αλήθεια. Ναι. Δεν είσαι από αυτούς που λένε χαίρομαι με την επιτυχία μου, αλλά όχι, χαίρομαι όταν και με την ανταγωνισμό, επιτυχία τι των να πω, άλλων. ότι χαίρομαι που με νίκησε. Πες μου άλλους δημάρχους που συμπαθείς, ας πούμε. Κοίτα, δεν ξέρω και πάρα πολλούς, αλλά αυτόν που... Εγώ γενικά τους δημάρχους τους θεωρώ... Δηλαδή με λένε δήμαρχο, ξέρεις, οι ψηφοφόροι τα λοιπά, και μου έρχεται τρέλα, τους βρίζω. Λέω, δεν μ' αρέσει καθόλου, τα πώς θέλεις να σε αποκαλούν? Ηλία, ξέρω εγώ, με το όνομά μου. Τι. Ναι, αλλά... Αλλά ένας δήμαρχος που τον ξέρω πριν γίνει δήμαρχος και τον εκτιμώ αφάνταστα είναι ο Μπουτάρης. Το Μπουτάρι, Ο Γιάννης Μπουτάρης, ναι. Ο Γιάννης είναι ένα άτομο που τρομερή οικογένεια, που δεν είχε οικονομικά ωφέλη να μπει σε αυτό το τρίπ, το κάνει μόνο για τη χώρα του, για την πόλη του. Και αυτός ο τύπος υπομένει πάρα πολλά, χωρίς να έχει κανένα λόγο να τα υπομείνει. Η γνώμη σου για τον κύριο Καμίνη? Ο κύριος Καμίνης είναι πολύ νοικοκύρης. Κακό είναι αυτό? έντιμος άνθρωπος. Από ό,τι ξέρω εγώ, βέβαια δεν είναι κανένας άνθρωπος με όραμα, είναι ο Πούτιν, αλλά έκανε κάτι που εγώ το εκτιμώ, όπως το έκανε και ο... Πώς το λένε το περιφερειάρχη της Πελοποννήσου? Και ο Τατούλης. Αυτοί πήγανε μόνοι τους και οι δυο τους και πήρανε από τα ευρωπαϊκά κοινοτικά προγράμματα, χωρίς να εμπλακεί κανένα υπουργείο, πήγανε και πήρανε ό,τι έπρεπε μόνοι τους για τον τόπο τους και τα βάλανε εκεί. Εμένα ο Καμίνης μου την έσπασε κάποια στιγμή, γιατί όταν ο Κακλαμάνης του είπε ότι έχεις τον ψινέκι στη διάθεσή σου και του είχα πει για όλους αυτούς, αυτά που σου είχα πει ότι θα κάνουμε στο Μαραθώνα, να τα κάνουμε για την Αθήνα, αυτά που σου είπα ιδιαιτέρως, αυτός δεν μου έδινε ραντεβού, ήταν εκεί στο λογιστικά, ξέρεις. Αλλά είναι ένας έντιμος άνθρωπος. Λοιπόν, και 4... ο Σπιλιοτόπουλος μου αρέσει πολύ εμένα. Ο Άρης. Πάρα πολύ. Ο Άρης. Δεν μιλάω πολιτικά, μιλάω σαν τύπος, γιατί εγώ τον ξέρω προσωπικά. Ναι, ξέρω ότι γνωρίζεστε. Αλλά ο Μπουτάρης είναι για μένα το καλύτερο που μπορεί να μου συμβεί. Δηλαδή θα ήθελα να με Μπουτάρη στη θέση του Μπουτάρη, κατάλαβες. 4 τελευταίες ερωτήσεις σε κάρτες για τον Ηλία Ψινάκη, παρακαλώ. Ότι θα απαντήσεις και εσείς τις ίδιες. Αυτό δεν... Κάτσε να τις δω. Ναι. Μπράβο. Πάμε. Θα το κάνω. Θα το κάνω, Ηλία Ψινάκη, για χάρη σου. Αν και δεν... η μία δεν μου ταιριάζει καθόλου. Δεν πειράζει, θα την κάνω εγώ refresh. Θα τις κάνεις refresh. Θα την κάνω να ταιριάξει. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Ποιο είναι το πιο ανήθικο πράγμα που έχεις κάνει ποτέ? Από αυτά που έχω κάνει, εγώ δεν θεωρώ τίποτα ανήθικο. Ναι. Το πασεξουαλικά. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Τίποτα. Ειδικά στο σεξ, ελάχιστα πράγματα θεωρούνται ανήθικα, κατά τη γνώμη μου. Ναι. Δεν θεωρώ ότι έχω κάνει κάτι ανήθικο. Κάτι για το οποίο έχεις μετανιώσει ή ντρέπεσαι? Αλλάζει την ερώτηση. Σε βοηθάω. Το γράφει η κάρτα. Όχι, δεν το γράφει η κάρτα. Λοιπόν, άσε τις μαλακίες. Ναι. Εσύ έχεις κάνει κάτι ανήθικο? Κάτι ανήθικο? Δεν νομίζω πως ξέρω ότι έχεις κάνει κάτι ανήθικο. Δεν νομίζω ότι έχω κάνει κάτι ανήθικο. Όχι. Νομίζω ότι έχω υπάρξει εκτός από το σεξ, βλακωδός ηθική. Είδες, οπότε... Ναι. Τσακ! Το τσακ το είπα αγγλικά. Πες μου μια διάσημη Ελληνίδα που είχες ερωτευτεί στο παρελθόν. Έχω ερωτευτεί πολλές διάσημες Ελληνίδες. Θέλω αυτήν που πιο πολύ από όλες. Και αν είχατε και σχέση, με εξυπηρετείς εξαιρετικά για την AGB. Αυτό ένας κύριος δεν το λέει ποτέ. Δεν το λέει ποτέ. Μη μου πεις. Λοιπόν, πες μου, να ήταν μονόπλευρος ο έρωτας. Σε μονόπλευρο έρωτα? Όχι, ρε παιδί μου. Πες μου μία. Θα σου πω ακριβώς τι λέει κάρτα. Ναι. Πες μου μία διάσημη Ελληνίδα που είχες ερωτευτεί στο παρελθόν. Έχω ερωτευτεί πολλές.
Μία. Μία από τις πολλές. Ναι. Που να την ξέρεις. Για να είναι διάσημη. Όχι, εννοώ που να ερωτευτείς, εννοείς ερωτικά ή γενικά. Ερωτευτείς ερωτικά ή γενικά. Ρε παιδί μου, ερωτεύεσαι σεξουαλικά ή ερωτεύεσαι σαν άτομο. Έχει μεγάλη διαφορά. Σεξουαλικά. Δεν μπορώ να το πω τώρα, τι να πω. Σαν άτομο. Σαν άτομο, τι βουγιουλάκι. Την είχες ερωτευτεί. Ναι, ναι. Ωραία. Πάρα πολύ. Και αυτή. Σεξουαλικά θα σε ξαναρωτήσω. Σεξουαλικά δεν μπορεί να το. Δεν είναι σωστό. Δεν ρωτάς ένα κύριο, ρε παιδί μου, για μια κυρία. Δεν γίνεται. Τι να απαντήσω τώρα. Καταρχάς είναι πολλές. Αυτή τη στιγμή, 2014. Τώρα το 2014 ποια θεωρείς την πιο σεξι. Ποια θεωρείς την πιο, πες μου, ποια θεωρείς την πιο σεξι Ελληνίδα. Τώρα ξέρεις, εγώ με τις παλιάς σχολείες. Δεν... Καλά. Είμαι, ξέρεις, του περασμένου αιώνα. Ναι. Η Λάσκαρη ήταν σεξ, ας πούμε. Ναι, στα δικά μου μάτια. Πολύ. Και τι πρέπει τώρα εγώ να απαντήσω με μια διάσημη Ελληνίδα που είχα ερωτευτεί στο παρελθόν. Όχι, ένα διάσημο Έλληνα. Που είχα ερωτευτεί ναι, στο όχι παρελθόν. τη λίστα, έναν πες. Τον Πέτρο Ήμβριο. Διάσημο είπαμε. Ντροπή σου ρε. Όχι εννοώ, γιατί, εγώ τη Λάσκαρη. Του Βουγιουκλάκη σου είπα. Α, θες τόσο πολύ. Ναι. Όχι ότι ο Πέτρος έχει κάτι. Το Δάνη Κατρανίδη. Σου κάνει. Ναι, ναι, γιατί με την Βουγιουκλάκη είχαν παίξει κιόλας. Πάει και αυτό, περνάει. Τον είχες ερωτευτεί. Όταν ήμουν μικρή, ναι. Και έγινε κάτι, όχι, δεν με ήξερε ούτε να με φτύσει. Πες μου έναν παρουσιαστή ή παρουσιάστρια που δεν θα αναλάμβανες ως μάνατζερ με όσα λεφτά και αν σου προσέφεραν. Από τους παλιούς. Από αυτούς που είναι εν ενεργεία. Τι εν ενεργεία, ποιος είναι, ρε. Θες να αρχίσουμε να λέμε ονόματα? Εσένα. Τέλεια. Κι εγώ εμένα θα έλεγα. Γουστάρω. Κι εγώ εμένα. Ποτέ δεν θα με αναλάμβανα. Έφυγες κι εσύ. Γλιτώσαμε από εξυπνάδα μου τώρα. Και οι δύο από εξυπνάδα μου. Από εξυπνάδα σου. Και τελευταία ερώτηση. Έκλεισα σήμερα, έκλεισα το συνδυασμό. Αλλιώς θα σε έπαιρνα μαζί. Αλήθεια Είσαι το λες? πολύ καλή πολιτικός. Αλήθεια το λες? Ναι, ναι. Δεν θα προφταίναμε να μεταφέρω τα εκλογικά μου δικαιώματα. Ναι, καλά, οι υποψήφοι τα μεταφέρουν αμέσως. Αλήθεια. Ναι, αλλά δεν έχει σημασία, τώρα έκλεισε. Έκλεισε ο συνδυασμός, δεν προλαβαίνω. Δεν σε παίρνω. Για πες. Υπάρχουν στιγμές που σου λείπει ο Σάκης Ρουβάς ή που σκέφτηκες, έστω και για μια στιγμή, ότι υπήρξε αχάριστος απέναντί σου? Πρώτα θα απαντήσεις εσύ σε αυτήν την ερώτηση και μετά εγώ. Δεν πάει έτσι. Οι κανόνες του παιχνιδιού είναι να απαντάει ο καλεσμένος. Ναι, όχι. Σε αυτήν ειδικά θα απαντήσεις εσύ πρώτα. Λοιπόν, εμένα μου λείπει πάρα πολύ ο Σάκης Ρουβάς. Ναι. Γιατί δεν τον βλέπω όσο συχνά θα ήθελα. Ναι. Και αν σκέφτηκα έστω για μια στιγμή ότι υπήρξε αχάριστος απέναντί σου. Απέναντί σου. Απέναντί μου. Ναι, αυτό λέει η ερώτηση. Απέναντί μου ότι υπήρξε αχάριστος. Ναι. Όχι, γιατί εγώ δεν πιστεύω ότι έχω κάνει για τον Σάκη τόσα πολλά πράγματα ώστε να μου χρωστάει κάτι το οποίο δεν μου απέδωσε. Με καλύπτει η απάντηση της κυρίας Γερμανού απόλυτα. Κάναμε τα ίδια πράγματα για τον Σάκη. Όχι, θα πεις εμένα. Εγώ του γράψα 3 ψωροτραγουδάκια και τον έπαιξα 10 φορές στο ραδιόφωνο. Τον έπαιξα. Τα τραγουδάκια του. Πάμε παραπέρα. Δεν έχουμε άλλη, τελειώσαμε. Τελείωσε. Σε κάλυψε η απάντησή μου. Λοιπόν, πριν σε αποχαιρετήσω, θέλω να σε ρωτήσω πού αφιερώνεις αυτή τη σημερινή κουβέντα που είχαμε. Την αφιερώνεις στην πολιτική σου καριέρα, την αφιερώνεις στις εκλογές τις δημοτικές που έρχονται, στους φίλους σου? Όταν ερχόμουν στο στούντιο, το σκέφτηκα. Όχι που την αφιερώνω, σκέφτηκα όλο αυτό που γίνεται. Και με σένα και με μένα και στη φάση που είμαστε. Και χωρίς να θέλω να σε ρίξω, το λέω για καλό σου, ορκίζομαι, δηλαδή το εννοώ, την αφιερώνω στο Φρέντι. Γιατί θα ήταν περήφανος και για μένα με αυτό που κάνω και για σένα και για την εκπομπή. Ειδικά όταν είδα τη γριά. Κύριε
Κυρίες και κύριοι, ήταν ο Ηλίας Ψινάκης, The Marathon Man, όπως μας αρέσει να τον αποκαλούμε. Και η Ναταλία Γερμανού. Ναι. Καλή επιτυχία μέσα από την καρδιά μου. Σε ευχαριστώ. Σε αγαπώ σταθερά χρόνια και το ξέρεις. Κάνε ένα μαραθωνίστας, ένα φινάλος μαραθωνίστας. Φιλιά μαραθωνίστας, την αγάπη μας μαραθωνίστας. Και θα έρθω να παίξω μουσική. Σας το υπόσχομαι. Καλό Σαββατοκύριακο. Τα φιλιά μας. Γεια σας. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my